Κωνσταντίνος Χολέβας, πολιτικός επιστήμονας και συγγραφέας, σήμερα φιλοξενούμενος στο News Hub. Γεια σας κύριε Χολέβα. Χαιρετώ, χρόνια πολλά και ευλογημένα. Κύριε Χολέβα, με τα Χριστούγεννα και τις Άγιες Μέρες που έρχονται, μαζί με τα κάλαντα έρχονται και μνήμες από τα ήθη και τα έθιμα και τις παραδόσεις του ελληνισμού. Και ήθελα, επειδή φέτος συμπληρώθηκαν πριν από μερικές μέρες και 60 χρόνια από την ημέρα που τιμήθηκε ο μεγάλος μας λογοτέχνης Γιώργος Εφέρης από την Σουηδική Ακαδημία με την ανώτατη διάκριση, με ένα Νόμπελ, ήθελα να μας πείτε πώς εξέφραζε όλο αυτό το πλούτο του ελληνισμού ο Γιώργος Εφέρης και κυρίως την πολιτισμική του κορονίδα, την Ορθοδοξία. Έχετε δίκιο που θυμηθήκατε το Σεφέρη, πρέπει να το θυμόμαστε. Πράγματι, στις 10 Δεκεμβρίου του 1963 του απενεμήθη το Νόμπελ που αποφασίστηκε από την Ακαδημία Επιστημών της Σουηδίας. Απενεμήθη στο Δημαρχείο Στοχόλμης και έκανε εκεί μια σύντομη αλλά πολύ ωραία ομιλία. Και την επόμενη μέρα μίλησε στους Σουηδούς συγγραφείς. Αυτές οι δύο ομιλίες για μένα είναι ιστορικές, υπάρχουν και σε ειδικό βιβλιαράκι, υπάρχουν και στο διαδίκτυο. Και εκεί μας θυμίζει ο Σεφέρης, όπως λέει στους Σουηδούς, στην πρώτη ομιλία του, όταν πήρε τον Νόμπελ, ότι έρχομαι από ένα πέτρινο ακροτήρι στην Μεσόγειο, από μια μικρή χώρα, αλλά η παράδοσή μας είναι αδιάσπαστη. Τονίζει συνέχεια στα κείμενά του και στα πιο επίσημα, αλλά και στα ποίηματα και στα δοκίμια και στα ημερολόγια, την έννοια της παράδοσης. Και όπως εξηγεί στους Σουηδούς, αυτή η παράδοση είναι αδιάσπαστη και δείχνει, για παράδειγμα, τη γλώσσα μας. Μια γλώσσα η οποία μπορεί να έχει αλλάξει γραμματική σχετικά με την αρχαία ελληνική σε κάποιες πτώσεις ή φράσεις, αλλά παραμένει σε μεγάλο βαθμό η ίδια γλώσσα. Τώρα, για αυτό που ρωτήσατε, επειδή είμαστε στις Άγιες Ημέρες, το έτσι να ρωτώ του Αγίου Δωδεκαημέρου, πράγματι ο Σεφέρης, χωρίς να είναι αυτό που, πούμε, για παράδειγμα, που βλέπουμε στον Παπαδιαμάντη ή στον Γκόντογλου, που σε όλες τις σελίδες μυρίζει λιβάνι, ο Σεφέρης, ο οποίος έχει άλλες επιρροές, όμως σε πολλές περιπτώσεις βλέπουμε ότι σέβεται την Ορθοδοξία, σέβεται το Βυζάντιο, σέβεται τη συνέχεια του ελληνισμού. Για να το πάρουμε έτσι λίγο από την αρχή, κύριε Δαμαβολίτη, θα έλεγα ότι ο Σεφέρης σέβεται όλες τις πνευματικές δυνάμεις του γένους. Δηλαδή, ξέρετε τους αρχαίους Έλληνες, χρησιμοποιεί συνέχεια φράσεις, κείμενα από τους τραγικούς και από τους φιλοσόφους. Ξέρετε την Βυζαντινή ιστορία. Για παράδειγμα, όταν πήγε στην Καπαδοκία, επειδή είναι και Μικρασιάτης ο ίδιος πρόσφυγας, πήγε στην Καπαδοκία και έγραψε ένα βιβλίο 3 ημέρες στα μοναστήρια της Καπαδοκίας, όπου μιλάει για τους υπόσκαφους ναούς, αυτά τις περίφημες βραχώδεις εκκλησίες. Ξέρει την τεχνοτροπία, αναλύει τη Βυζαντινή γεωγραφία, ξέρει τους αυτοκράτορες. Δείχνει λοιπόν σεβασμό και σε αυτή την περίοδο της ιστορίας μας που μένει την λησμονών. Επειδή βάλατε, ναι, και τον ευρύτερο ελληνισμό πέραν του ελλαδικού χώρου, για τα σημεία του ελληνισμού όπως είναι η Κύπρο ή η Βόρειος Ήπειρο, είχε να πει κάτι ο Γιώργος Εφέρης. Ο Σεφέρης πρώτον είναι Μικρασιάτης, ήρθε πρόσφυγας, γεννήθηκε στα Βουρλά, προάστιο της Μύρνης. Πάντα η Μικρασία είναι μέσα στην ποιησή του, στη ζωή του. Βόρεια Ήπειρο υπηρέτησε, ήταν πρόξενος της Ελλάδας στην Κοριτσά, διότι το επάγγελμά του ήταν διπλωμάτης. Και βεβαίως στην Κύπρο την αγάπησε πολύ, την επισκέφθηκε το 1953, δύο χρόνια πριν από τον αγώνα τον νοτικό για την ένωση της Κύπρου με την Ελλάδα, στο διάθεση. Είδε στον τοίχο να γράφουν οι Κύπροι την Ελλάδα, θέλαμε και αστρόγωμαν πέτρες. Αφιέρωσε ολόκληρη συλλογή και μάλιστα εκεί ακριβώς δείχνει και την ιδιαίτερη αγάπη του και για τους Αγίους μας και ότι διαβάζει και τα κείμενα της Ορθοδοξίας. Με ένα περίφημο ποίημα που πρέπει να υπάρχει σε όλα τα σχολικά βιβλία είναι το ποίημα με τίτλο «Νεόφυτος ο Έγκλειστος μιλά». Αναφέρεται στον Άγιο Νεόφυτο, ο οποίος ήταν ένας ιερομόναχος της Κύπρου που έχει γράψει πολλά κείμενα και έζησε εκεί στα τέλη 12ου, αρχές 13ου αιώνα. Ο Σεφέρης και μέσα από πολλά ποίηματα τονίζει αυτή την ορθοδοξία ως στοιχείο της Ρωμιοσύνης, μιλάει για τον καημό της Ρωμιοσύνης, για την Παναγία, για την Κωνσταντινούπολη. Γενικά βλέπουμε ότι θεωρεί, δεν διανοείται τον ελληνισμό χωρίς την ορθόδοξη παράδοση και επίσης βέβαια αυτή την πίστη των Ελλήνων
την αναδεικνύει ιδιαίτερως όταν μελετά τον Μακρυγιάννη, διότι πρέπει να πούμε ότι από το 1907 που ο Βλαχογιάννης τύπωσε και ξεκαθάρισε έτσι τα γραμματάκια του Μακρυγιάννη που ήταν δύσκολο η γραφή του, από το 1907 που βγήκανε τα απομνημονεύματα του Μακρυγιάννη, μέχρι το 1943 που ο Σεφέρης άρχισε να γράφει κείμενα και δοκίμια ακόμη και ως αυτοεξόριστος λόγω κατοχής, ήταν στην Αλεξάνδρεια και στο Κάιρο. Από τότε έμαθε ο μέσος Έλληνας τον Μακρυγιάννη, και ο Σεφέρης είναι εκείνος, βεβαίως μετά και ο Θωτοκάς και ο Ιωάννης Κακριδής και ο Λολεντζάτος και πολλοί άλλοι. Αλλά στο Σεφέρη οφείλουμε την ανάδειξη του Μακρυγιάννη, όχι απλώς ως πολεμιστή που τον ξέραμε, ως συγγραφέα, ως ιστορικού, ο οποίος βεβαίως βγάζει πίκρες, βγάζει παράπονα, αλλά πάνω απ' όλα έχει την πίστη στο Θεό. Και ο Σεφέρης υποκλίνεται, διότι στο πρόσωπο του Μακρυγιάννη βλέπει τα ιδανικά των αγωνιστών του 21, οι οποίοι αγωνίστηκαν πρώτα για την πίστη και βεβαίως μετά για την πατρίδα. Και κοντά σε αυτό βέβαια να δεικνύει και την απλή λαϊκή έκφραση, πέραν ας πούμε από τη σύνθετη λογοτεχνία με την οποία καταπιάνεται, έτσι. Πάντα ο Σεφέρης στα έργα του παραδέχεται ότι ο ελληνισμός έχει δύο ρεύματα, τα οποία άλλοτε είναι λίγο απομακρυσμένα και άλλοτε συντίθενται. Από τη Βυζαντινή περίοδο παρατηρεί υπάρχει η λογία παράδοση, η οποία είναι απαραίτητη και η οποία συνεχίστηκε, ας πούμε, για παράδειγμα, παράλληλα με τον Μακρυγιάννη. Υπήρχαν άλλοι που έγραφαν σε μια καθαρέμπουσα δύσκολη εκείνη την εποχή, ας πούμε, οι εφημερίδες της εποχής, τα επίσημα κείμενα, η γλώσσα που έγραφαν λόγοι, γιατί ο Μακρυγιάννης δεν είχε πάει σχολείο, έμαθε γράμματα μόνος του. Όμως σέβεται ότι και στο Βυζάντιο και στον Ελληνισμό υπάρχει και η δημόδης παράδοση, η οποία υπάρχει και στα κριτικά τραγούδια, οι αρχίτες ας πούμε του Βυζαντίου, τα ποίηματά τους, υπάρχει γενικά και στην Βυζαντινή αγιογραφία, δεν κρίνει τέτοια ρεύματα, αλλά κυρίως ο Μακρυγιάννη βλέπει αυτό ακριβώς που λέτε κύριε Δαμοπολίτη, ότι δεν πρέπει να διαβάζουμε μόνο τα κείμενα τα οποία τα επίσημα της εποχής, αλλά σε κάθε εποχή να διαβάζουμε και τους ανθρώπους του λαού. Την έκφραση θαυμάζει λοιπόν τον Μακρυγιάννη, όχι μόνο ως αγωνιστή, αλλά και ως συγγραφέα, τη γλώσσα του, την απλή, την ανεπιτίδευτη, ακόμη και αυτή την κρίνια που έχει, διότι ήρθαν οι Βαβαροί και έκλεισαν τα μοναστήρια, δείχνει μια αγάπη του Μακρυγιάννη προς την Ορθοδοξία, και νομίζω ότι μέσα από τα κείμενα του Σεφέρη καταλαβαίνουμε καλύτερα τον Μακρυγιάννη, ακόμη και στις ομιλίες που έκανε στη Σουηδία όταν βρέθηκε, και μετά από το βραβείο τον κάλεσαν οι συγγραφείς, έμεινε κάποιες μέρες και εκεί λέει συνέχεια ένας πρόγονός μου, τον λέει δάσκαλο, ο δάσκαλός μου, ένας νομπελίστας, πτυχιούχος ελληνικών και γαλλικών πανεπιστημίων, νομικός, άνθρωπος με τεράστιες γνώσεις πολιτιστικές ιστορικές, ο Σεφέρης χαρακτηρίζει δάσκαλό του στο παγκόσμιο κοινό μιλώντας, δάσκαλό του έναν άνθρωπο από το Λιδωρίκι, από ένα χωριό του Λιδωρικίου της Φωκίδος, τον Μακρυγιάννη, που ορισμένοι τώρα τελευταία προσπαθούν να τον υποτιμήσουν. Γιατί να τον υποτιμήσουν? Απλώς γιατί μιλάει για την Ορθοδοξία. Αυτό ενοχλεί σε κάποιους. Ότι ο Μακρυγιάννης τονίζει την πίστη των Ελλήνων, ότι αγωνίστηκαν με πίστη στο Θεό, δεν είναι οι πέτρες που θα μας σώσουν, όπως λέει στον Ανάβαρχο Δεριγνή μετά τη μάχη των Μήλων το 1825 στους Μήλους της Αργολίδος, αλλά του λέει τον Ιμπραήμ θα τον πολεμήσουμε γιατί έχουμε το Θεό μας που είναι πιο δυνατός και από τις πέτρες και προστατεύουμε τα κανόνια. Με όλο αυτό που περιγράφεται καταλαβαίνουμε ότι ήταν από αυτούς που πίστευαν στο αδιέρετο του ελληνικού πνεύματος, ας πούμε, ότι από τον Όμηρο μέχρι σήμερα ο ελληνισμός απλά ενηλικιώνεται μέσω της Ορθοδοξίας και όχι ότι υπάρχει μια αντιπαράθεση. Έτσι το βλέπει, έτσι το βλέπει. Ο Σεφέρης έχει μεγάλη παιδεία και μάλιστα μέσα από τα κείμενά του τονίζει ότι και ο Σολωμός και ο Κωστής Παλαμάς και ο Καβάφης και άλλοι σπουδαίοι ποιητές και ο Παδιαμάντης τονίζει συγγραφείς και ποιητές όπου και λέει αυτοί έχουν μελετήσει και τους αρχαίους και τους Βυζαντινούς και τους νεότερους. Δηλαδή για το Σεφέρη δεν νοείται μόρφωση. Η μόρφωση δεν είναι μόνο αυτό που τώρα τελευταία βλέπω λένε τα παιδιά μας δεν είναι καλά στα μαθηματικά. Βεβαίως χρειάζεται και τα μαθηματικά, αλλά για το Σεφέρη μόρφωση είναι να διαβάζεις τους αρχαίους, να διαβάζεις την Ορθοδοξία, να διαβάζεις τους αγωνιστές του 21, να διαβάζεις αυτή τη συνέχεια του ελληνισμού, να ξέρεις την ιστορία της Κύπρου, της Μικράς Ασίας, του Βορείου Ηπείρου, γενικότερα να βλέπεις τον ελληνισμό ως ένα πνεύμα που μπορεί να αλλάζει η γραμματική ή να αλλάζουν γεωγραφικά ότι συλλυκνωθήκαμε, όμως είναι ενιαίος. Ο ελληνισμός είναι ένα ενιαίο σύνολο πνευματικά, είναι μια παράδοση
η οποία βασίζεται στην γλώσσα, στην Ορθοδοξία και στους αγώνες για την ελευθερία βεβαίως και τη δημοκρατία. Και πιστεύω ότι αν τον ρωτούσαν σήμερα τι θα πρότεινε για την παιδεία μας, θα μας έλεγε: διαβάστε τους αρχαίους Έλληνες, διαβάστε τα κείμενα της Ορθοδοξίας, την υμνογραφία κυρίως που του άρεσε, διαβάστε τον Μακρυγιάννη, τα πολυμορφεύματα, τον Κολοκοτρώνη και αγωνιστείτε πάντοτε να υπάρχει ελευθερία σε αυτόν τον τόπο. Συναισθηματικό και πνευματικό μείγμα, πολύ δυνατό. Θέλω να, όλα αυτά που περιγράφετε, θέλω να κλείσουμε με αφορμή αυτή την πρώτη φράση που είπε στην ομιλία που είπατε προηγουμένως ο Γιώργος Εφαίρης στην Σουηδική Ακαδημία στο Δημαρχείο της Στοκχόλμης, που λέει ανήκω σε μια χώρα μικρή, σε ένα πέτρινο ακροτήρι στην Μεσόγειο. Αν δούμε πούμε, τα Νόμπελ που έχει η Γερμανία ή η Γαλλία ή διάφορες άλλες χώρες που ο πλούτος του αστικού περιβάλλοντος ήταν τεράστιος λόγω της αποικιοκρατίας, θα μπορούσατε να κάνετε μία σύγκριση στην μικρή Ελλάδα που έχει βγάλει δύο Νόμπελ αλλά μέσα από τέτοιες συνθήκες? Η μικρή Ελλάδα έβγαλε δύο Νόμπελ, γιατί και οι δύο, και ο Σεφέρης και ο Ελίτης, πιστεύουν στην παράδοση, πιστεύουν στη συνέχεια του ελληνισμού, δέχονται τα ρεύματα, συνθέτουν, έχουν σπουδάσει στο εξωτερικό, ξέρουν και τους ξένους συγγραφείς, αλλά δεν σνομπάρουν, κύριε Δαμαβολή, την ελληνική παράδοση. Δεν είναι τυχαίο ότι και οι δύο έχουν γράψει και ποίηματα και δοκίμια με έντονο το στοιχείο της ελληνικότητας, όχι με έναν ακραίο εθνικισμό, όχι ρατσιστικά, φυλετικά, αλλά με μια σύνθεση με σεβασμό, αρχαιότητα, ορθοδοξία, νέος ελληνισμός, Βυζάντιο, γλώσσα, παράδοση, τα ήθη και τα έθιμα του λαού, οι αγώνες για την ελευθερία, η εθνική ταυτότητα, η έμφαση σε αγώνες όπως το 21 ή το 40. Αυτό λοιπόν, οι δύο νομπελίστες αυτοί, οι μεγάλοι, ο Σεφέρης και ο Ελίτης, πρέπει να μελετώνται και να διδάσκονται και να ψάξουμε να βρούμε τι παιδεία είχαν αυτοί οι άνθρωποι για να φτάσουν να πάρουν τα Νόμπελ. Βεβαίως σέβομαι και τα βραβεία που πήρανε και οι άλλοι λαοί. Κάθε λαός έχει τα δικά του βραβεία, έχει τους δικούς του δημιουργούς. Εμάς όμως αυτοί οι δύο οι μεγάλοι, όπως και άλλοι, και ο Παλαμάς που ίσως αδικήθηκε, θα μπορούσε και αυτός να προτεθεί το Νόμπελ, αυτοί όλοι τι μας δείχνουν? Να ψάξουμε να βρούμε ποια παιδεία είχαν και από το σχολείο τους, από το σπίτι τους, από το διάβασμά τους και ειδικά από το ατομικό διάβασμα, από την αυτομόρφωση όπως λέμε, διάβαζαν οι άνθρωποι τον ενίο ελληνισμό. Γι' αυτό ο Σεφέρης, στο οποίο έτσι αναφερόμαστε, γιατί είναι τα 60 χρόνια από τον Νόμπελ, ο Σεφέρης λέει ότι όταν διαβάζω στον Όμηρο μια φράση, φάος λέει η Ηλίου, εγώ το λέω το σήμερα το φως του ήλιου, βλέπει τη συνέχεια. Γλώσσα, ορθοδοξία, αγώνες για την ελευθερία, είναι για το Σεφέρη η ταυτότητα του ελληνισμού, είναι η συνέχεια και αυτήν πρέπει να δώσουμε τα παιδιά μας. Κύριε Χολέβα, με αυτό νομίζω ότι θα είναι ο καλύτερος τρόπος να κλείσουμε. Εύχομαι καλά Χριστούγεννα και οι Άγιες Μέρες να φωτίσουν. Ευλογημένα με υγεία, ειρήνη σε όλη την ανθρωπότητα, ειρήνη στην ψυχή μας πάνω απ' όλα. Γιατί αν δεν έχουμε μέσα την ειρήνη, αν δεν έχουμε βρει μέσα την ειρήνη και με τον συνάνθρωπό μας, δεν θα την βρει και παγκοσμίως ο κόσμος όπως θα θέλαμε. Και σε εσάς εύχομαι, κύριε Δαμαβολίτη, ευλογημένα όλα, με υγεία, με τη βοήθεια του Θεού, να είναι πάντα δημιουργικά τα έργα σας και πολλά στους ακροάτες και στους ακροατές. Σας ευχαριστώ πολύ. Γεια σας. Γεια σας.